Αργότερα δεν θα έχω πρόβλημα, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι σε αυτό το επίπεδο. Ένα φαινόμενο των ημερών είναι και το Survivor. Σου είχε γίνει πρόταση? Περιφερειακά είχαν φτάσει πράγματα στα αυτιά μου. Δεν μου γίνει ποτέ επίσημη πρόταση για τον πρώτο κύκλο. Απλά γενικότερα, μάλλον ξεκινάει ο δεύτερος και κάτι έχει φτάσει πάλι στα αυτιά μου. Αν πραγματικά, αν μπορούσα να είναι μόνο αγωνιστικό το Survivor, να τρώμε κανονικά όμως, ξέρεις, γιατί με το φαγητό. Θα το σκεφτόμουν πολύ σοβαρά. Θα δούμε τώρα. Μέχρι του χρόνου ποτέ δεν ξέρεις. Έχω δει που ανεβάζεις κάτι ωραία ρούχα και γράφεις από κάτω ότι είναι δικές σου δημιουργίες. Πριν από κάποια χρόνια πήρα μια μηχανή, ραπτική μηχανή, και άρχισα να παίρνω κάποια υφάσματα πάρα πολύ φτηνά, γιατί λέω θα τα καταστρέψω όλα. Και τα άπλωνα κάτω και μου βγαίνει ένα σχέδιο και ξεκίνησα αυτό να το κάνω ρούχο. Έχω σχέδια γι' αυτό. Παρακάτω, σιγά σιγά θα υλοποιήσω όλα μου τα σχέδια. Στο Survivor θα ράβει ρούχα. Μάθε τέχνη και άστινα. Γιατί όλα Survivor, το ραπτού. Πάντως σχεδιάζει πολύ ωραία. Έχω δει ρούχα της. Συγγνώμη. Ούτως ή άλλως λέω τρώνε στο Survivor πια, οπότε θα τρως και εσύ, δεν είναι αυτό. Πεντάστερο είναι.